Καλησπέρα σε όλους και όλες. Στο λίγο χρόνο που έχω στη διάθεσή μου, θα ήθελα να θίξω το ζήτημα της αντιπλημμυρικής θωράκισης του Δήμου Ηλίου. Και για να μην μακρηγορώ, στο Ήλιον υπάρχουν δύο πολύ συγκεκριμένες περιοχές που πλημμυρίζουν πάντα όταν βρέχει έστω και λίγο πάνω από το συνηθισμένο. Μιλάμε πρώτον για ένα τμήμα της συνοικίας που λέγεται Ζωοδόχος Πηγή, το τμήμα που ακουμπάει δηλαδή στη Λεωφόρο Θηβών, και δεύτερον για ένα τμήμα της συνοικίας που λέγεται Άγιος Φανούριος, το κομμάτι του που βρίσκεται δίπλα στη διασταύρωση της Ανδρέα Παπανδρέου και της Φλέβας. Για όσους δεν το ξέρουν, λέω. Σε αυτές τις περιοχές σχεδόν κάθε χρόνο γίνονται πλημμύρες και πάρα πολλές φορές έχουν υπάρξει σημαντικές καταστροφές σε περιουσίες. Στο μεν κομμάτι της συνοικίας της Ζωοδόχου Πηγής, ύστερα από τις μεγάλες καταστροφές που υπήρξαν μετά την πλημμύρα του 2014 και κυρίως ύστερα από σημαντικές κινητοποιήσεις των κατοίκων που ακολούθησαν, ολοκληρώθηκε το 2019 μια τοπική αντιπλημμυρική παρέμβαση στη Λεωφόρο Θηβών από την περιφέρεια με την εγκατάσταση μεγαλύτερων αγωγών, που κάπως βελτίωσε την κατάσταση. Λέω κάπως, γιατί το πρόβλημα παραμένει και είναι έντονο και φαίνεται πως μία από τις αιτίες είναι ότι τα νερά που κατεβαίνουν από πιο ορεινές περιοχές, παράδειγμα την Πετρούπολη, μέσω Λεωφόρου Πετροπολέως κλπ., φτάνουν στη Λεωφόρο Θηβών και οδηγούνται και μπαίνουν και λόγω της μορφολογίας του εδάφους στην περιοχή αυτή του Ηλίου και την πνίγουν. Άρα είναι επίγουσα σημασίας να γίνει ένα αντιπλημμυρικό έργο ψηλά, ορεινά, στο ποικίλο όρος, που θα συγκρατεί ή θα διευθετεί, δεν είμαι ειδικός στους όρους, τα νερά που κατεβαίνουν από εκεί. Το δεύτερο επίγον έργο που πρέπει άμεσα να γίνει και που συμβάλλει στην αντιπλημμυρική θωράκιση της πόλης είναι η επισκευή του αντιλιοστασίου στη συμβολή των οδών Ανδρέα Παπανδρέου και Φλέβας. Πέρυσι το Σεπτέμβρη, ύστερα από ερώτηση που κάναμε ως παράταξη, ο τότε Δήμαρχος αποκάλυψε πως λόγω δολιοφθοράς το αντιλιοστάσιο βρίσκεται εκτός λειτουργίας και πως αν δεν επισκευαστεί υπάρχει κίνδυνος ακόμα και για ανθρώπινες ζωές σε περίπτωση κάποιας μεγάλης νεροποντής και στην περιοχή που ανήκει στο Ήλιον, αλλά και στην περιοχή του Περιστερίου που είναι από την άλλη πλευρά της Λεωφόρου Παπανδρέου. Για το θέμα έχει γίνει παρέμβαση και κατοίκων στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχει γίνει ερώτηση στη Βουλή από το ΚΚΕ, έχει αναδεχτεί με κάθε δυνατό τρόπο. Για την οικονομία του χρόνου δεν θα μπω στη συζήτηση αν, πότε και ποιος παρέλαβε το αντιλιοστάσιο και τη συντήρησή του. Κατά τη γνώμη μου, οι ευθύνες βαραίνουν και το Υπουργείο και το Δήμο και την Περιφέρεια. Αυτό που θέλω να πω είναι το κρίσιμο ζήτημα πως εδώ και 1,5 χρόνο το αντιλιοστάσιο δεν έχει επισκευαστεί και το πιο προβληματικό κατά τη γνώμη μου είναι πως δεν ξέρουμε ούτε το πότε θα επισκευαστεί. Είδα ότι το έργο έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα έργων της Περιφέρειας για το 2025, όμως η πίστοση για το 2025 είναι μηδενική. Άρα, με τα δεδομένα που βλέπουμε, το έργο τουλάχιστον δεν θα γίνει μέσα στο 2025. Άρα, ένας ακόμα χρόνος, κίνδυνος, ακόμα και για να χαθούν ζωές, όπως υπόθηκε όχι από μένα. Άρα, για να κλείσω, θεωρώ πως αυτά τα δύο έργα είναι ζωτικής σημασίας για το Δήμο και πρέπει η Περιφέρεια Αττικής να τρέξει τις διαδικασίες για να γίνουν άμεσα. Ευχαριστώ.